Λοιπόν, η παρθενική μας της Water Snake καλωρίζει για να είναι. Τα πρώτα δείγματα γραφής είναι πάρα πολύ θετικά. Η σταθερότητά του είναι ακόμα πιο τέλεια από όσο περίμενα με αυτό εδώ το εργαλείο, το αξεσουάρ. Έχουμε βάλει τη λειτουργία της άγκυρας. Και μας επιστρέφει, έχω ζουμάρει 100%, έχω στην κλίμακα. Το σκάφος είναι 1 τόνο plus, πάνω από 1 τόνο, και μας απομακρύνει το πολύ 2 μέτρα. Βλέπετε την ταχύτητα 0,1, 0,2, το πολύ, 0,1 είναι συνήθως. Και υπόψη είναι ότι οι ρηπές στο μέρος, όσοι το γνωρίζετε, έξω έχει 5 μποφόρ αυτή τη στιγμή και ξέρετε πολύ καλά πόσο κρεμάει τον αέρα σε αυτό το σημείο που είμαι στο Θησέα. Πόσο κρεμάει ο αέρας και τι ρέματα έχει σε αυτό το κομμάτι, εδώ το σημείο, γιατί είναι ο κάβος δίπλα και μπαίνουν τα ρέματα. Γι' αυτό και επέλεξα τη συγκεκριμένη μέρα. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά να δοκιμάσουμε για πρώτη φορά και τους άλλους τρόπους, το pilot και τα υπόλοιπα πορείες, να κάνουμε εγγραφές πορείας. Αυτή τη στιγμή κάτσε να το βάλουμε στον ήλιο να δείτε πόσο ωραία φαίνεται. Κάνουμε εγγραφή πορείας. Έχουμε πάρει μια πορεία, η ταχύτητα είναι στο 5, στη μέση δηλαδή. Η ταχύτητά μας είναι με 1 τόνο σκάφος 1,3, που σημαίνει όποιος ασχολείται με φύλακα, επειδή το δοκίμασα νωρίτερα, στο 0, για να πιάσεις 0,8 κόντρα στον αέρα, 0,8, 0,7, 0,6 knots που είναι το επιθυμητό, δούλευε στο 3, στο νούμερο 3 να το υπολογίζετε, νούμερο 2, νούμερο 3, το πολύ, νούμερο 4 άμα έχει πολύ δυνατό αέρα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, σε εμάς τους σιρταδόρους μας λύνει τα χέρια. Τώρα λοιπόν έχουμε επιλέξει την εγγραφή, κάνω κάποια λογικά zigzag, δεν έχει νόημα να πηγαίνουμε γύρω γύρω. Τώρα θα στρίβω δεξιά να πάρω μια πορεία προς Ηράκλειο, μετά θα το κάνω ευθεία, μετά αριστερά, ένα ανοιχτό έτσι zigzag, και μετά θα κάνουμε το navigation που λένε και οι Άγγλοι. Μετά την εγγραφή θα επιλέξουμε τη συγκεκριμένη πορεία. Λοιπόν, επιστρέφουμε τώρα να δούμε την διαδικασία, αυτό που λέγαμε. Έχουμε μπει στο navigation, επιλέγουμε spot, είναι για ένα στίγμα, track είναι η πορεία, το επιλέγουμε, είναι το track 1 που είχαμε εγγράψει νωρίτερα, πατάμε το enter, από την αρχή να πάμε, και ξεκινάει. Η ταχύτητά μας είναι στο 4 και πάμε ήδη με ανεβάσει ταχύτητα. Βλέπετε, κατευθύνεται προς το πρώτο στίγμα χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα. Εδώ είχαμε κάνει zigzag, δεν πατούσα συνέχεια βέβαια στίγματα. Θυμάμαι εγώ πολύ καλά το τι έκανα ακριβώς. Λοιπόν, επιστρέψαμε να δούμε αυτό που λέγαμε. Κάνει τη δουλειά της η Water Snake και εμείς απολαμβάνουμε τη βαρκάδα μας. Περάσαμε από το 2.24, τώρα μας πάει στο 2.25 με απίστευτη ακρίβεια. Όσο λέει μία εικόνα ίσον με 1000 λέξεις. Κοιτάξτε με τι ακρίβεια μας περνάει. Και οδεύουμε προς το 226 με κάτι ελαφριά zigzag που του κάναμε για να το δοκιμάσουμε. Έχω πάθει πλάκα. Ευχαριστώ.